Παρουσίαση εργασίας στα πλαίσια του προγράμματος Erasmus+, που υλοποιήθηκε στη Βαρκελόνη από τις 4 Τρίτου έως τις 16 Τρίτου 2024. Τίτλος του προγράμματος είναι «Τα συστήματα αναγνώρισης αγροτεμαχίων Land Parcel Identification System LPIS, ψηφιακές δεξιότητες και διαχείριση φυσικών πόρων στη βιώσιμη γεωργία». Τι είναι λοιπόν το LPIS? Το Land Parcel Identification System είναι ένα γεωγραφικό πληροφοριακό σύστημα λήψης αποφάσεων που χρησιμοποιείται για την αναγνώριση και τον εντοπισμό γεωργικών εκτάσεων, συνήθως με τη χρήση ψηφιακών χαρτών και αεροφωτογραφιών. Σχεδιάστηκε αρχικά για να υποστηρίξει την εφαρμογή της κοινής γεωργικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ιδιαίτερα όσον αφορά τις επιδοτήσεις προς τους γεωργούς. Τα βασικά του χαρακτηριστικά είναι η αναγνώριση των αγροτεμαχίων, όπου το σύστημα επιτρέπει την ακριβή αναγνώριση των γεωργικών εκτάσεων, διευκολύνοντας τη διαδικασία υποβολής αιτήσεων για επιδοτήσεις. Επίσης, η χρήση γεωγραφικών δεδομένων, όπου το σύστημα χρησιμοποιεί γεωγραφικές πληροφορίες, όπως ψηφιακούς χάρτες και αεροφωτογραφίες, για να εντοπίσει και να χαρτογραφήσει τα αγροτεμάχια. Επίσης, η υποστήριξη ελέγχων και επιθεωρήσεων, όπου βοηθά τις επιθεωρήσεις και τους ελέγχους για την επαλήθευση της ορθότητας των δηλώσεων των γεωργών. Τέλος, η εναρμόνιση με την νομοθεσία, όπου συμβάλλει στην εναρμόνιση με τις απαιτήσεις της κοινής γεωργικής πολιτικής, διασφαλίζοντας ότι οι επιδοτήσεις χορηγούνται με διαφάνεια και ακρίβεια. Το LPIS, λοιπόν, είναι ζωτικής σημασίας για τη διασφάλιση της δικαιοσύνης και της ακρίβειας στη διαχείριση των γεωργικών επιδοτήσεων και στην παρακολούθηση της χρήσης γης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το LPIS, για να χρησιμοποιηθεί, απαιτεί μια ποικιλία ειδικοτήτων, ιδιαίτερα σε ένα επαγγελματικό λύκειο, όπου διδάσκονται πρακτικές και τεχνικές δεξιότητες. Οι ειδικότητες που συμμετείχαν στο συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι τεχνικός δομικών έργων και γεωπληροφορικής, όπου οι μαθητές ειδικεύονται στη χρήση γεωγραφικών συστημάτων πληροφοριών και μπορούν να διαχειρίζονται και να αναλύουν τα δεδομένα του LPIS, καθώς και να δημιουργούν ψηφιακούς χάρτες και αεροφωτογραφίες. Τεχνικός ΙΤΑY και δικτύων, όπου οι μαθητές μπορούν να υποστηρίζουν τη διαχείριση του λογισμικού και των βάσεων δεδομένων που χρησιμοποιούνται από το LPIS, καθώς και να αναπτύσσουν και να συντηρούν τα συστήματα πληροφοριών. Και τέλος, τεχνικός φυτικής παραγωγής, όπου οι μαθητές είναι ειδικοί στη γεωργία και μπορούν να χρησιμοποιούν το LPIS για να αναλύουν γεωργικές εκτάσεις, να βελτιώνουν τις πρακτικές καλλιέργειας και να διασφαλίζουν τη σωστή διαχείριση των πόρων. Κατά την υλοποίηση του δικού μας προγράμματος, εκπαιδευτήκαμε στη χρήση του λογισμικού QGIS, που είναι ένα ισχυρό και ευρέως χρησιμοποιούμενο λογισμικό γεωγραφικών συστημάτων πληροφοριών GIS. Το QGIS είναι ένα δωρεάν ανοιχτού κώδικα λογισμικό GIS που επιτρέπει τη δημιουργία, επεξεργασία, οπτικοποίηση και ανάλυση γεωγραφικών δεδομένων, ενώ είναι διαθέσιμο για πολλαπλές πλατφόρμες, καθιστώντας το προσβάσιμο σε χρήστες με διαφορετικά λειτουργικά λογισμικά. Το QGIS χρησιμοποιείται για τη διαχείριση γεωργικών εκτάσεων, την αστική ανάπτυξη, την περιβαλλοντική διαχείριση, ενώ τα πλεονεκτήματά του είναι η ευκολία της χρήσης του, η επεκτασιμότητά του και η συνεχής ανάπτυξη. Το QGIS είναι ένα απαραίτητο εργαλείο για επαγγελματίες και ερασιτέχνες στον τομέα της γεωπληροφορικής, προσφέροντας προηγμένες δυνατότητες χαρτογράφησης και ανάλυσης με μηδενικό κόστος. Στη δική μας εργασία χαρτογραφήσαμε μία περιοχή των Γρεβενών, μερικά χιλιόμετρα έξω από τον αστικό ιστό, ακολουθώντας την παρακάτω διαδικασία. Η διαδικασία περιλαμβάνει διάφορα στάδια, από την προετοιμασία μέχρι την επεξεργασία των δεδομένων και την τελική δημιουργία χαρτών. Κατά την προετοιμασία, επιλέξαμε το drone DJI 3 Mini Pro με κατάλληλη κάμερα για αεροφωτογράφηση και χρησιμοποιήσαμε το λογισμικό πτήσης και επεξεργασίας δεδομένων DJI Fly Up. Για το σχεδιασμό της πτήσης, καθορίσαμε τα όρια της περιοχής που θέλαμε να χαρτογραφήσουμε και προγραμματίσαμε την πτήση του drone, καθορίζοντας το ύψος της πτήσης, την πορεία και τα επικαλυπτόμενα τμήματα των φωτογραφιών για να διασφαλίσουμε την πλήρη κάλυψη της περιοχής. Στο κομμάτι της συλλογής των δεδομένων, εκτελέσαμε την προγραμματισμένη πτήση, συλλέγοντας πάρα πολλές αεροφωτογραφίες της περιοχής με το drone. Η πτήση πραγματοποιήθηκε σε κατάλληλες καιρικές συνθήκες για βέλτιστη ποιότητα εικόνας. Κατά την επεξεργασία των δεδομένων,
μεταφέραμε τις φωτογραφίες από τον drone στον υπολογιστή μας και με τη χρήση του λογισμικού επεξεργασίας δεδομένων Agisoft MetaShape Professional συνδυάσαμε τις φωτογραφίες σε ένα ενιαίο ορθομοσαϊκό προκειμένου να δημιουργηθεί το μοντέλο της περιοχής που φωτογραφίσαμε. Η διαδικασία αυτή ονομάζεται φωτογραμμετρία. Τέλος, με τη βοήθεια του λογισμικού QGIS δημιουργήσαμε έναν ορθοφωτοχάρτη χρησιμοποιώντας το ορθομοσαϊκό που εξάγαμε ως εικόνα. Ο ορθοφωτοχάρτης είναι ένας γεωαναφερόμενος χάρτης, όπου κάθε σημείο της εικόνας έχει τοποθετηθεί με τις ακριβείς συντεταγμένες του πάνω σε υπόβαθρο της συγκεκριμένης περιοχής, όπου έχουν διορθωθεί οι οπτικές παραμορφώσεις. Πάνω σε αυτό το νέο υπόβαθρο, raster, ενδεικτικά ψηφιοποιήσαμε διανυσματικά δεδομένα, σημεία, πολύγωνα και γραμμές και δημιουργήσαμε ένα νέο χάρτη της περιοχής με ψηφιοποιημένα κάποια δεδομένα. Η εργασία μας ολοκληρώθηκε εδώ, αλλά η διαδικασία αυτή θα μπορούσε να γίνει ώστε να αναλύονται χάρτες όπου θα χρησιμοποιούνται τα γεωγραφικά δεδομένα για να αναλύεται και να αξιοποιείται η περιοχή. Επίσης, θα μπορούσαν να δημιουργηθούν θεματικοί χάρτες όπου θα απεικονίζονται πληροφορίες όπως καλλιέργειες, έδαφος και άλλες περιβαλλοντικές μεταβλητές. Ακόμα θα ήταν δυνατόν να συντάσσονται αναφορές, παραδείγματος χάρη για τη διαχείριση της γης ή άλλους σκοπούς, ενώ όλα τα γεωγραφικά δεδομένα και οι χάρτες αποθηκεύονται για μελλοντική χρήση. Τέλος, όλη αυτή η διαδικασία χαρτογράφησης με τη χρήση drone είναι αποτελεσματική και παρέχει ακριβείς γεωγραφικές πληροφορίες που είναι πολύτιμες για την ανάλυση και τη διαχείριση γεωργικών και άλλων εκτάσεων.